Ο Λευκός Καρχαρίας. Οι περισσότεροι θα αναρωτιέστε ποια είναι η σχέση του με τις ελληνικές θάλασσες. Η απάντηση είναι ότι ο Λευκός Καρχαρίας είναι ένας από τα 35 είδη καρχαριοειδών που βρίσκονται στα ελληνικά ύδατα εδώ και χιλιάδες χρόνια. Ο καρχαρόδων καρχαρίας, όπως είναι η επιστημονική του ονομασία, είναι ένας εξαιρετικά μεγάλος καρχαρίας που βρίσκεται στα παράκτια νερά κοντά στην επιφάνεια σε όλους τους σημαντικούς ωκεανούς. Φτάνει σε μήκος μεγαλύτερο των 6 μέτρων και ζυγίζει μέχρι και πάνω από 2 τόνους. Είναι το μόνο είδος του γένους καρχαρόδων που υπάρχει ακόμα. Φτάνει σε ωριμότητα σε ηλικία περίπου 15 ετών και μπορεί να ζήσει πάνω από 30 χρόνια. Ο μεγάλος Λευκός Καρχαρίας είναι αναμφισβήτητα το μεγαλύτερο γνωστό αρπακτικό ψάρι και είναι ένας από τους βασικότερους θηρευτές των θαλάσσιων θηλαστικών. Τρέφεται με μια ποικιλία πολλών θαλάσσιων ζώων που συμπεριλαμβάνει ψάρια, πτερυγιόποδα και θαλασσοπούλια. Ο Λευκός Καρχαρίας ζει στις ελληνικές θάλασσες από αρχαιοτάτων χρόνων. Το ότι δεν το γνωρίζει πολλοί κόσμος αυτό έχει να κάνει με 2 βασικούς λόγους. Πρώτον, είναι ότι σε εθνικό επίπεδο είμαστε πολλά χρόνια πίσω στις έρευνες που αφορούν τα θαλάσσια αρπακτικά. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι ίσως κάποιοι φοβούνται να παραδεχτούν την ύπαρξη τέτοιων ζώων στις θάλασσες μας ώστε να μην βλάψουν τον τουρισμό. Οι αποδείξεις για την ύπαρξη του μεγάλου λευκού στην Ελλάδα είναι πολλές. Υπάρχουν επιστημονικές έρευνες, φωτογραφίες, καταγεγραμμένες επιθέσεις θανάσιμες και μη, μαρτυρίες ψαράδων, λογοτεχνικά κείμενα κλπ. Σύμφωνα με μια νέα βρετανική επιστημονική έρευνα, οι μεγάλοι λευκοί καρχαρίες που υπάρχουν και στη Μεσόγειο αλλά σπάνια εμφανίζονται, έφτασαν για πρώτη φορά στην περιοχή αυτή, προερχόμενοι από την Αυστραλία, πριν από περίπου 450.000 χρόνια. Η ανάλυση του γενετικού υλικού δείχνει ότι πιθανότατα επρόκειτο για μια λάθος τροφή, που πήραν θηλυκοί καρχαρίες που εγκυμονούσαν και χωρίς να το θέλουν βρέθηκαν στη Μεσόγειο. Οι ερευνητές του Πανεπιστημίου του Αμπερντίν στη Σκωτία, υπό τον θαλάσσιο βιολόγο Leslie Noble, εκτιμούν ότι μια κλιματική αλλαγή ανάμεσα σε 2 περιόδους παγετώνων ανάγκασε τους προγόνους των καρχαριών, του είδους καρχαρόδων καρχαρίας, να αναζητήσουν άλλες θάλασσες. Κατά τη μετανάστευσή τους, κατά λάθος έστρεψαν και μπήκαν στη Μεσόγειο, όπου μάλλον παγιδεύτηκαν και όπου οι απόγονοί τους παραμένουν μέχρι σήμερα. Ο λόγος είναι ότι οι καρχαρίες ενστικτωδώς επιστρέφουν για να αναπαραχθούν εκεί όπου γεννήθηκαν, όπως κάνουν και οι σολομοί. Μέχρι τώρα, οι επιστήμονες υπέθεταν ότι οι μεγάλοι λευκοί καρχαρίες της Μεσογείου έχουν στενότερη συγγένεια με τα πιο κοντινά ξαδέρφια τους, του Ατλαντικού ή του Δυτικού Ινδικού ωκεανού. Όμως η νέα γενετική ανάλυση του μυτοχονδριακού DNA, γενετικού υλικού που περνά από γενιά σε γενιά μέσω των θηλυκών, αρκετών ομάδων καρχαριών, έδειξε ότι οι μεσογειακοί καρχαρίες είναι πολύ διαφορετικοί από αυτούς του Ατλαντικού και πιο συγγενικοί με τους πιο μακρινούς λευκούς καρχαρίες της Αυστραλίας και της Νέας Ζηλανδίας. Βρετανοί επιστήμονες κατάφεραν να πάρουν δείγματα ιστών από 4 λευκούς καρχαρίες που πιάστηκαν σε δίχτυα ψαράδων στην Τουρκία, την Τινησία και τη Σικελία. Οι εκτιμήσεις είναι ότι το είδος αυτό στη Μεσόγειο χαρακτηρίζεται από μικρή γενετική ποικιλία και πιθανώς απειλείται με μελλοντική εξαφάνιση. Οι θηλυκοί λευκοί καρχαρίες του Ατλαντικού δεν φαίνεται να μεταναστεύουν στη Μεσόγειο και έτσι δεν ανανεώνουν το γενετικό υλικό των μεσογειακών συγγενών τους. Επιβεβαιωμένη λοιπόν η παρουσία των λευκών καρχαριών στην Ελλάδα. Αντί να φοβόμαστε να το παραδεχτούμε, θα ήταν προτιμότερο να μάθουμε περισσότερα για αυτά τα ζώα, ώστε να μην τα οδηγήσουμε στην εξόντωση και τελικά στην εξαφάνισή τους.